Καλημέρα σας. Λέγομαι Μίτσας Γιώργος. Είμαι γναθοπροσωπικός χειρουργός, ιατρός οδοντίατρος, απόφοιτος οδοντιατρικής και ιατρικής ΑΠΙΘΙΤΑ, ειδικευθής επί πενταετία στη γναθοχειρουργική κλινική του Νοσοκομείου Παπα-Νικολάου. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο αγγίζει ένα μεγάλο ποσοστό της οδοντιατρικής πράξης, τις θήκες ζυρκονίου και πορσελάνης, που είναι γνωστές και σαν στεφάνες. Τα υλικά που χρησιμοποιούνται είναι δύο κυρίως. Είναι η πορσελάνη και το ζυρκόνιο. Το κάθε ένα από αυτά, όπως συμβαίνει στην ιατρική σε όλους τους τύπους τεχνικών, υπάρχουν ενδείξεις και αντενδείξεις. Η μεταλλοπορσελάνη είναι ένα υλικό το οποίο έχει σαν βάση μεταλλικό σκελετό και πάνω εκεί κτίζεται η πορσελάνη με αρκετή ταλαιπωρία και επιδεξιότητα από τον τεχνικό, μια πραγματική γλυπτική, μια τεχνική δοκιμασμένη 40 χρόνια. Σαν σύγχρονο υλικό πλέον έχουμε το ζυρκόνιο, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό σε αισθητικές απαιτήσεις, διότι δεν ενσωματώνει μεταλλικό σκελετό και έχει πάρα πολύ καλή διάθλαση του φωτός. Το χρησιμοποιούμε επίσης πάρα πολύ στην αισθητική ζώνη. Η τρίτη κατηγορία είναι οι όλοκεραμικές στεφάνες, οι οποίες έχουν σαν πυρήνα ένα κεραμικό υλικό και εκεί επάνω κτίζεται η πορσελάνη. Είναι ότι καλύτερο μπορεί να έχουμε και να σχεδιάσουμε αισθητικά σε μια προσθετική αποκατάσταση. Όσον αφορά τώρα τις σύγχρονες προσθετικές αποκαταστάσεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ λεπτομεριακές πλέον, ο γιατρός δουλεύει ακόμη και με μεγεθυντικούς φακούς, έτσι δημιουργεί ένα βάθρο στο επίπεδο που χρειάζεται κοντά στο ούλο, ώστε να διατηρεί το βιολογικό όριο πρόσφυσης των βλενογόνων. Η θήκη ή η γέφυρα, συνεπώς, εδράζεται πάνω σε αυτό το βάθρο, δεν εισδύει πλέον μέσα στους ιστούς για να δημιουργήσει τα γνωστά προβλήματα φλεγμονής των ούλων, το να αιμορραγούν, να είναι δηματώδη κλπ. Όπως συνέβαινε έτσι σε παλιές κακέκτυπες γέφυρες. Στην ποιοτική απόδοση των προσθετικών αυτών εργασιών, πάρα πολύ σημαντική είναι η επιλογή του εργαστηρίου. Επίσης, ότι εγώ, σαν γναθοχειρουργός, με ενδιαφέρει πάρα πολύ η πιστότητα των υλικών που θα μπουν και θα δουλέψουν μέσα στο στόμα. Ειδικά σε σχέση με τη γλώσσα και όλους τους παρακείμενους ιστούς. Άρα, λοιπόν, ζητάμε πάντα πιστοποίηση των υλικών που χρησιμοποιούνται, της πορσελάνης, του μετάλλου κλπ. Διότι σήμερα πλέον θα μιλήσουμε σε ένα άλλο βίντεο για το θέμα του καρκίνου της γλώσσας. Έχουν ανεβεί πάρα πολύ τα ποσοστά, οπότε πρέπει πάντα να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στη χρήση των ενδοστοματικών υλικών. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε.